Γεια σας, όπως σας είχα πει, άλλαξα κανάλι και με βλέπετε τώρα στο καινούργιο μου κανάλι. Με βλέπετε και με βουρομαλί, με το κανονικό μου. Δεν ξέρω αν σας αρέσει, εμένα καθόλου. Ναι, τέλος πάντων, με βλέπετε με βουρομαλί, όπως σας είπα πριν. Αυτό το κανάλι λέγεται Miss Passion Forever, είναι wow. Νομίζω ότι θα είναι ένα από τα καλύτερα κανάλια που κάνω. Απλώς τώρα θέλω να γνωριστούμε, αν και περισσότερο γνωρίζουμε ο ένας τους άλλους, δεν πειράζει. Απλώς έτσι να γνωριστούμε λίγο, όπως σας είχα πει είμαι η Αναστασία, είμαι 14,5 χρονών, μπορεί να μην φαίνομαι έτσι, έχω ένα baby face, αλλά πραγματικά είμαι. Αυτό που θέλω να σας πω αυτή τη στιγμή είναι πως θα κάνουμε βιντεάκια σχετικά με περιποίηση πιο πολύ. Έχω πολλά βιβλιαράκια τα οποία μου λένε κάποια πραγματάκια. Ναι, μου λένε κάποια έτσι πραγματάκια, όπως και τα νύχια και τέτοια. Δεν πειράζει. Αυτό. Και αυτό που θα κάνουμε. Βασικά θέλω να σας πω πως fashion, beauty and fashion forever. Να σας πω πως τα περισσότερα βίντεο θα γίνονται με την αδερφή μου. Να σας τη δείξω κιόλας. Αυτή εδώ είναι η αδερφή μου. Γεια σας. Ναι, και όπως σας είπα και πιο πριν, μαζί θα κάνουμε κάποια βιντεάκια σχετικά με το My Sister Does My Makeup, Tags Twin Sisters, γιατί είμαστε δίδυμες. Θα κάνουμε γενικώς πάρα πολλά μαζί. Αυτό ήθελα να σας πω καταρχήν. Ελπίζω να με παρακολουθήσετε αρκετοί. Όπως είχα και στο προηγούμενο κανάλι μου, έτσι, κάποιους που με παρακολουθούσαν αρκετά. Θα σας γράψω από κάτω το κανάλι μου, το blogspot, το blog που έχω, το Twitter μου, το Instagram μου, όλα. Αυτά, γεια σας.